σας ημέρα και καλώς ήρθατε και πάλι και σήμερα στα Juke Games. Σήμερα 5η 19 Οκτωβρίου και αυτά είναι τα νέα της ημέρας. Δεύτερη expansion του Pillars of Eternity θα κυκλοφορήσει αυτό το χειμώνα. Το This Guy έρχεται στο PC το 2016. Tencent Games αποκαλύπτει την ένατη Blade & Soul's Plague Class. Στα τέλη Ιανουαρίου 2016 θα κυκλοφορήσει το The White Match Part 2, το δεύτερο expansion του Pillars of Eternity, σύμφωνα με την Obsidian Entertainment και την Paradox Interactive, φέρνοντας τους παίκτες για ακόμα μια φορά στη χιονισμένη παραμεθόριο του The Eastern Reach. Στο The White Match 2 προσθέτονται δύο νέα περιεχόμενα του Pillars of Eternity, νέα guest, νέα abilities, νέο companion, τον Meneha the Barbarian. Το expansion επίσης ανεβάζει το level cap, ενώ προσθέτει και το story time mode που επιτρέπει στους παίκτες να ζήσουν την εκπληκτική ιστορία του Pillars of Eternity σε γρηγορότερο ρυθμό. Το Disgaea, το δημοφιλές role-play game franchise του Nippon Ichi Software, κάνει επιτέλους το ντεμπούτο του στα PC. Η version που έρχεται στα stream θα περιλαμβάνει όλα τα πρόσθετα περιεχόμενα της επανακυκλοφορίας του Afternoon of Darkness, η οποία θα κυκλοφορήσει στο PlayStation Portable αργότερα στο Nintendo το DC. Στο Carnival του 2015, τον Tencent Games, ο εκδότης του Blade & Soul στην Κίνα, ανακοίνωσε την ένατη τάξη σχετική μετάφραση σε QI Master, η οποία διαθέτει τα όπλα του King Fu Master και του Force Master την ίδια στιγμή. Η QI Master έρχεται αυτό το χειμώνα και θα υπάρχει επίσης μια άλλη νέα τάξη τον επόμενο χρόνο. Δεν θα είναι υβριδικό και δεν θα εμφανίζεται τίποτα από ό,τι έχουμε δει μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Αυτά τα νέα μας και για σήμερα. Θα είμαστε και πάλι μαζί σας αύριο στο Juke Games. Γεια σας!